Γεια σας! Γεια σας. Συγγνώμη που είμαστε έτσι, δεν είχαμε μπροστινή κάμερα. Ναι. Γιατί είναι βράδυ τώρα Και δεν φαίνεται. Δεν έχει πολύ φως. Τέλος πάντων, θέλουμε να μιλήσουμε για πράγματα που κάνουμε εμείς όταν βαριόμαστε. Λοιπόν, εγώ όταν βαριέμαι παίζω στο κινητό μου. Εγώ όταν βαριέμαι βλέπω βιντεάκια στο κινητό μου. Στο YouTube. Λοιπόν, εμείς θέλουμε να γράψετε στα σχόλια τι κάνετε εσείς όταν βαριέστε. Λοιπόν, παρακάτω. Κάποια μέρα θα κάνουμε το βάψε τον άλλον. Δηλαδή, η μία θα βάψει την άλλη. Αρχίδια. Πού πάμε να Ναι, εδώ πέρα είναι το σπίτι του παππού μας. Βασικά στις σκάλες είμαστε. Το σπίτι του παππού μας είναι πάνω. Λολ. Τέλος πάντων. Εκεί είναι η πόρτα. Ναι. Κάποια μέρα θα κάνουμε και γύρω στην πόλη και θα βγάζουμε βίντεο. Κάποια μέρα θα κάνουμε και μια πίτσα. Ναι, θα κάνουμε και ένα pizza challenge. Ναι. Δηλαδή θα κάνουμε πίτσες με διάφορες μαλακίες μέσα. Ναι, και μετά θα το ψήσουμε και θα προσπαθήσουμε να το φάμε.